Καλωσορίσατε στο mGoldex Tools και την υπηρεσία Πολυγλωσσικό. Μία υπηρεσία που μπορεί να εκτοξεύσει την επιχείρησή μας, γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να εργαστούμε σε παγκόσμιο επίπεδο. Όλες οι υπηρεσίες που γνωρίσαμε νωρίτερα σε διαφορετικές γλώσσες για να προσεγγίσουμε διαφορετικές αγορές. Σκεφτείτε ξανά τις υπηρεσίες. Marketing προώθησης, email system, εκπαιδευτικό σύστημα, υποστήριξη. Σε διαφορετικές γλώσσες με περιβάλλον διαχείρισης, τη γλώσσα της επιλογής μας. Για παράδειγμα, προωθούμε σε πελάτες που μιλάνε αγγλικά. Αλλά τα κουμπιά και τις λειτουργίες που αφορούν εμάς μέσα στην πλατφόρμα τα βλέπουμε στα ελληνικά. Τα διαφημιστικά μπάνερ στην εκάστοτε γλώσσα θα μας βοηθήσουν να βρούμε πελάτες από όλο τον κόσμο μέσω διαφήμισης. Και η υποστήριξη των υποψηφίων πελατών μας γίνεται από εξειδικευμένους συνεργάτες που μιλούν και γράφουν άπτεστα την εκάστοτε γλώσσα. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να έχουμε συνεργάτες σε ολόκληρο τον κόσμο χωρίς να μιλάμε άλλες γλώσσες. Οι πρώτες προγραμματισμένες γλώσσες που θα λειτουργεί το mGoldex Tools είναι ελληνικά, αγγλικά, ρώσικα και ισπανικά. Αυτή τη στιγμή λειτουργούν τα ελληνικά. Τα αγγλικά και τα ρώσικα προβλέπεται να λειτουργήσουν μέχρι το τέλος του 2014 και τα ισπανικά στις αρχές του 2015. Στη συνέχεια θα ανακοινωθούν και άλλες γλώσσες. Αν είμαστε μέλη του mGoldex Tools, θα ενημερωθούμε μέσα από την πλατφόρμα μας για το άνοιγμα μιας γλώσσας. Για αυτούς που δεν είναι μέλη, η σελίδα Πολυγλωσσικό και το σχετικό βίντεο θα ανανεώνονται κάθε φορά που λειτουργεί μια νέα γλώσσα για να μπορούν να ενημερωθούν οι υποψήφιοι πελάτες μας. Οι δυνατότητες που ανοίγουν για εμάς είναι πραγματικά ανεκτήμητες. Η mGoldex κατέχει την άδεια από το DMCC για πώληση πιστοποιημένων ράβδων χρυσού σε ολόκληρο τον κόσμο και έτσι εμείς μπορούμε να προωθήσουμε την επιχείρησή μας σε ολόκληρο τον κόσμο και με το mGoldex Tools θα έχουμε και το μέσο να το κάνουμε. Τόσο σημαντική και μεγάλη είναι η επιχείρηση που έχουμε στα χέρια μας. Είναι καθαρά στο χέρι μας αν θα το εκμεταλλευτούμε. Τώρα, από το μενού πάνω, στην αρχική σελίδα, μπορούμε να επιστρέψουμε στη σελίδα mGoldex Tools, όπου εκεί μπορούμε να βρούμε την ξενάγηση του εργαλείου και να δοκιμάσουμε την demo μορφή του. Καλή συνέχεια!